to my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring. Hand me a drink cause I think I'm going all in. Get me a shrink who can catch me when I'm falling. Cover up my storm. Καλησπέρα παιδιά. Σήμερα κάνουμε βιντεάκι με VF. VF 185. Όχι απλό, καλό VF. Με περιφερειακά μεν, αλλά καλό. Είναι του φίλου του Στράτο. Γεια σου Κώστα. Το οποίο μπορεί, όσοι βλέπετε το κανάλι μπορεί να το θυμάστε, γιατί το είχαμε ξαναβάλει μια φορά που βάλαμε shifter και λέγαμε από τότε να κάνουμε ένα βίντεο, αλλά λόγω δουλειές και εμένα και του Στράτου δεν είχε κάτσει φάση. Τώρα όσο περνούσε ο καιρός, ο Στράτος επειδή δεν κάθε καλά, το βελτίωνε, τώρα θα κάνουμε πιο ωραίο βίντεο ακόμη από ό,τι θα μπορούσαμε να κάνουμε, γιατί το μηχανάκι έχει φτάσει σε άλλο επίπεδο τώρα. Έχει ακόμα πολύ, αλλά από το μαμά είναι σε άλλο επίπεδο. Για να ξεκινήσουμε. Πριν πόσο καιρό το έχεις πάρει? Λοιπόν, Κώστα, το μηχανάκι το πήρα το Σεπτέμβριο του 2021. Το έχουμε σχεδόν τώρα 1,5 χρόνο. Σεπτέμβριος 22, Σεπτέμβριος τώρα δεν έχει πάει ακόμα. Ναι, είμαστε σχεδόν 1,5 χρόνο. 1,5 χρόνο, σχεδόν. Ναι. Όπως το μηχανάκι δεν έμεινε μαμά ούτε μια μέρα. Με το που το πήρα έβαλα εξάτμιση πάνω. Και τι εξάτμιση? Μια SC που γκάριζε παιδιά επειδή το έχω ακούσει. Είχε έρθει από το συνεργείο εκεί πέρα. Ήταν όντως σαν χωνή, δεν θυμίζει εξάτμιση. Είχε κάνει μια κίνηση, ακούστηκε όπως είπε σε όλο το δρόμο εκεί της Μεάνδρου. Τότε δεν είχες κάνει πολλά πράγματα. Όχι. Μόνο την εξάτμιση. Μόνο την εξάτμιση φορούσα και ένα φίλτρο. Και μετά όταν ήρθε και κάναμε το βίντεο είχε βάλει ήδη τον εγκέφαλο και βάλαμε και το shifter. Το μηχανάκι έχει προγραμματιστεί και έχει φτιαχτεί γιατί έχει πειράξει λίγο την κεφαλή, μια ροϊκή που έκανε ο Μάστρας. Είναι στο Μότο Κυριάκο, ο οποίος βρίσκεται στην Πελοπόννησο. Εύβοια. Συγγνώμη, Εύβοια. Λουτρά Διψού. Το μηχανάκι φορτώθηκε, πήγε εκεί, για να μην νομίζετε δεν είναι ετοιματζίδικο το πρόγραμμα. Ρυθμίστηκε πάνω στο δυναμόμετρο με όλα αυτά τα πράγματα που φοράει τώρα. Και για πες μας τώρα τι σου έχει κάνει ο Μάστρας. Λοιπόν, φοράει κεντροφόρο με τα μαμά ελαττήρια πάνω. Είναι Euro 5 το μηχανάκι, δεν είναι το Euro 4. Και retainers για να είναι πιο safe το μηχανάκι και για να ανεβάζει τροφές ανά πάσα στιγμή μπορείς να το ρυθμίσεις. Γιατί γυρνάει και 11 από ό,τι μου είπε ο Στράτος. Ναι, γυρνάει τώρα, είναι 11,5 γυρνάει. Οπότε παιδιά θέλουμε αυτό που κάνουμε καμιά φορά και στα μικρά μηχανάκια, ότι θέλουμε ψηλά για να μην αδρανήσει καμιά βαλβίδα και τα πάρεις όλα στο χέρι. Αυτό, ναι. Σωστός. Ο Μάστρας τα πρόβλεψε όλα. Φοράμε ένα σώμα τη στομπάκι 34 με χωνί πουλίνι, νομίζω είναι το χωνί, νομίζω είναι πουλίνι. Το βεντούρι λες το μπροστά. Το βεντουράκι, για καλύτερη ροή του αέρα. Έχεις καταργήσει τον παπά, γιατί αφού έχεις βάλει βεντούρι, ναι. Δεν γίνεται. Λοιπόν, εξάτμιση άλλαξες τώρα. Φορούσα μια Racetech, με αυτή είχε δυναμομετρηθεί το μηχανάκι. Τιτανίου, Παπαγιάννης. Τώρα φοράμε μια VPR F50, είναι εντελώς πολύ καλύτερη αυτή η εξάτμιση. Είναι και ο ήχος ωραίος. Είναι ωραίος ο ήχος, πιο μπάσος έτσι ωραία. Δηλαδή τώρα που ερχόμασταν το άκουγα, μ' άρεσε το μηχανάκι. Δεν σε πούνουσαν τα αυτιά, το απολάμβανες τον ήχο. Ναι. Και μετά, φίλτρο μου είπες πρόγραμμα. Το πρόγραμμα δυναμομετρήθηκες πόσο είναι? Το πρόγραμμα έχει 2 χαρτογραφίες στο μηχανάκι. Στο καθημερινό αυτό που χρησιμοποιώ κιόλας γιατί καίει καλύτερα. Και λιγότερο. Και λιγότερο, ναι. Καλύτερο για την τσέπη μας, αλλά και λιγότερο. Ναι, και λιγότερα. Είναι στα 23,6. Με 95 έχουν ρυθμιστεί και τα δύο. Και το άλλο, όταν θες να το τρέξεις με κάποιον, να το δοκιμάσεις το μηχανάκι, δουλεύει πιο full. Βγαίνει γύρω στα 24,9 άλογα. 25 άλογα. Εκεί. Ναι, 25. Δηλαδή και το δυναμόμετρο μπορεί να σου δείχνει για παράδειγμα 23 και να είναι 24. Και το 24 για παράδειγμα μπορεί να είναι και. Και εκτός αυτού, να πούμε κάτι, είναι με 95, παιδιά, επειδή είναι το έχω δει και έχω κάνει και σε μηχανάκι δυναμομέτρηση, έχω κάνει και στο αμάξι μου και η βενζίνη παίζει ρόλο. Ναι. Αν ήταν με 100, στο μηχανάκι δεν έχεις μεγάλη, ας πούμε στο αμάξι μπορεί να δεις και 5 άλογα. Στο μηχανάκι έστω και το μισό άλογο ή ένα άλογο θα το δεις. Με την 100 είναι άλλο πράγμα. Ναι. Γιατί βοηθάει πάντα τέτοιο όπως είναι και τα οκτάνια, γι' αυτό βγάλαν και αυτή την βενζίνη, γιατί είναι και καλύτερη για τον κινητήρα. Το low και το πρόγραμμα το μεγάλο αλλάζει από το κουμπί, γιατί το είδα το κουμπί, κουμπάκι, ναι. το κίτρινο αν το βλέπετε, θα σας το δείξω και μετά από κοντά το τραβήξουμε για από κοντά το μηχανάκι να το δείτε. Οπότε δηλαδή εν κινήσει εκεί που πάει, άμα θέλει, τάκ, το αλλάζει, γεια σας. Ναι. Σε χιλιοστά πόσο βγαίνουν αυτά τα μηχανάκια?
Σε χιλιοστά νομίζω Κώστα βγαίνει 57,8 με 63. Επί 63 νομίζω. Έτσι βγαίνει. Ναι, αυτό το ναι. μπροστά. Και σε άλογα. Σε άλογα μανίσιο βγαίνει γύρω στα 17. 16,9, 16,7. Με το μεγάλο πρόγραμμα είσαι σχεδόν 25. Ναι, 24,9, 25 πες. Είσαι 8 άλογα πάνω με περιφερειακά. Παιδιά, έχει πολλές δυνατότητες το μηχανάκι. Γιατί εγώ δεν υποστηρίζω κάτι. Υποστηρίζω. Δηλαδή, μου αρέσουν τα Honda, να πω την αλήθεια, αλλά μου αρέσουν τα Honda τα παπιά. Το ξέρετε όλοι. Το βλέπετε και στο κανάλι ότι είμαι κολλημένος με τα παλιά τα μηχανάκια τα Honda. Πολλοί λέτε GTR, τι να πούν τα VF. Ή τα VF, τι να πούν τα GTR. Αλλά να είμαστε αντικειμενικοί, έχει πολλές δυνατότητες το μηχανάκι. Ναι. Εντάξει, ο καθένας και παίρνει ό,τι θέλει. Ναι, και γενικότερα αυτά τα καινούργια τα μηχανάκια είναι σε άλλο επίπεδο. Δεν είναι με τα παλιά που ασχολούμαστε. Ναι. Και το GTR και το VF αυτά Έχουν είναι τώρα στην κορυφή. εντάξει, ναι. Έχουν περάσει πιστεύω και τα Krypton. Απλά πρώτο παίζουν GTR με VF και μετά είναι τα Krypton. Και μετά πάνε από πίσω και κυνηγάνε τα παπάκια. Ναι. Από μηχανικά αυτά. Ναι. Εξωτερικά τι έχουμε φτιάξει. Εξωτερικά φοράμε καλύτερα φρένα μπροστά, φοράμε μια δισκόπλακα. Σωστός, γιατί φτιάξαμε γκάζι, πρέπει να έχουμε και ασφάλεια. Φοράω και πίσω μια μαργαρίτα. Και φοράει και πάντα κράνος. Τώρα που ερχόμασταν ήταν σωστός και όποτε τον έχω δει, δηλαδή πάντα το στράτο, επειδή τον βλέπω και μέσα στην πόλη, είναι πάντα με κράνος. Ναι. Κράνος πάντα. Και μαργαρίτα και πίσω. Ναι. Τα γραναζάκια που είναι ρυθμισμένα και το μηχανάκι είναι 14 μπροστά, 45 πίσω. Για πιο μπαμ, για πιο μπαμ, γιατί πιο το μανίσιο είναι τραποσάρι. πιο μακρύ, είναι 15-48. Εντάξει, κοίτα, συνήθως οι εταιρείες έτσι τα βγάζουν. Δεν τα βγάζουν για αγωνιστική χρήση. Ναι. Το βγάζουν για να πηγαίνει ο κινητήρας χαλαρά σε μακρινές αποστάσεις. Να μην ζεσταίνεται, να μην κάνει. Τώρα ο Στράτος που το θέλει για πιο racing καταστάσεις, το έχει φέρει στα μέτρα του. Ναι. Και το σωστό είναι ότι μου το είπε πριν. Ρυθμίστηκε στο δυναμόμετρο με αυτά τα γρανάζια. Το καλύτερο γιατί το βλέπεις εκεί, μπορείς να το διορθώσεις. Αυτό έκανε και ο Μάστος. Ας πούμε, παιδάκι μου, αν έβλεπε ότι κάπου κάνει κοιλιά το πρόγραμμα ή δεν του αρέσει, μπορείς να το διορθώσει με τα γρανάζια αυτά. Γιατί όσο και να πεις ότι αν κάνουμε πρόγραμμα και το γραναζώσουμε μετά στο δρόμο, δεν είναι τόσο καλό. Εκεί είναι το απόλυτο. Έχεις το δυναμόμετρο, τη δυναμομέτρηση. Ναι, τη δυναμομέτρηση, μάλλον, όχι δυναμόμετρο. Βίντεο δυναμόμετρο δεν έχουμε. Όχι. Δεν πειράζει. Έχουμε τη δυναμομέτρηση. Και τη δυναμομέτρηση. Θα σας στηρίξω τώρα πάνω να τη δείτε στην οθόνη. Θα μας τη δώσει μετά ο Στράτος, δεν την έχω κι εγώ τώρα. Για να δείτε τη δυναμομέτρηση, γιατί να είμαστε σωστοί. Δεν λέει λόγια του αέρα. Μακάρι να έχουμε και βίντεο. Δεν έχουμε βίντεο. Ίσως αν ξαναπάει. Έχω τώρα και που το ξέρει θα έχει. Φτιάχνα το μηχανάκι. Μπορείς να μας δώσεις φωτογραφίες, θα τις ρίξουμε. Ναι. Ό,τι έφτιαχνε ο Μάστορας. Πέρα από φρένα μετά, μανετούλες βλέπω. Μανέτες κόζι, ναι. Φοράω άλλο φαναράκι μπροστά. Είναι αυτό βαμμένο. έλεγα, ναι, γιατί το είδα φημέ. Είναι βαμμένο. Και το έχεις κάνει φημέ και το κοντέρ. Και το κοντεράκι μπροστά, ναι. Σελίτσα, aftermarket, ναι. Και τα κερατάκια Και πίσω τα που λέμε κερατάκια είναι το χειρολαβές. Και στο πίσω το φανάρι είναι και αυτό φημέ. Και λαστιχάκια έχεις αλλάξει, έτσι. Ναι, δεν είναι τα μανίσια, γιατί άμα έχουμε τα μανίσια πάει. Θα σκοτωθούμε. Δεν είχαν γόμα καλή, έτσι. Καθόλου. Ήταν τέτοιο. Φοράμε τώρα Michelin, MotoGP, 120-70-17 πίσω και 90-80-17 μπροστά. Είναι παιδιά, άμα δείτε το VF από πίσω και το λάστιχο και ο κόλλος που λέμε, η ουρά, να μην το πω γιατί, η ουρά που κάνει πίσω είναι σαν μηχανή. Σαν μηχανή, ναι. Όλο το στυλ. Και κάτι μου είχε πει ότι Άλεξε, μου το είπε, ήθελαμε να τις βάλουμε και τις ζάντες πριν το κάνουμε το βίντεο, αλλά δεν έκατσε η φάση γιατί έπαθε ζημιά το παιδί. Έφτιαξε ζάντες με ακτίνες. Επειδή δεν βγαίνουν για το VF, τι έκανες, όλη τη διαδικασία πήρες GTR. Πήρα από GTR μέτρα, δηλαδή δισκόπλακες, γρανάζια. Βασικά οι ζάντες είναι από GTR, γιατί για VF δεν βγαίνουν aftermarket ακτινοτές. Πήγα στο μηχανουργείο, στον Τόρνο, μου έφτιαξε γραναζιέρα ειδική για να μπαίνει. Απλά πήρες τη ζάντα και έφτιαξες το κέντρο να κουμπώνει σε σένα. Ναι, αυτό ναι. Συνεμπλοκ, τροχού, τα πάντα όλα. Εντάξει, δούλευε κανονικά το μηχανάκι, αλλά μετά από 2 μέρες κοπήκαν όλα πίσω. Πίσω από τη δύναμη, παιδιά, γιατί έχει και δύναμη το μηχανάκι, μην λέμε χαζομάρες τώρα. 24-25 άλογα είναι δύναμη. Είναι και βαρύ, οπότε την έτρωγε εκεί, σπάσανε εκτείνες. Απλά επειδή δεν έδωσε και λίγα λεφτά, 700 ευρώ, έτσι. Παίρνεις μηχανάκι με 700 ευρώ. Παίρνεις ένα παπάκι, θα μπορούσε να έχει το GTR, το VF στην άκρη και να πάρει ένα παπάκι με 700. GLX. Ναι,
Για να το έχεις μόνο αυτό για μόστρα Αυτό, ναι. και να έχεις ένα GLX. Και έδωσε να φτιάξει 2 ζάντες. Απλά θέλει πιο ενισχυμένες ακτίνες. Συνεννοήθηκε με το μάστορα που τις έφτιαξε, θα φτιάξει με πιο ενισχυμένη ακτίνα και θα τις βάλει. Μπορεί να κάνουμε κάνα short video, άμα κάτσει και τις βάλει. Ναι, ναι. Λοιπόν, πάμε τώρα στο ρεζουμέ. Έχουμε κάνει κάτι για να δούμε τη δύναμη. Ναι, δηλαδή, ναι. λέμε 25 άλογα. Είναι 25 άλογα. Αυτό, ναι, είναι 25 άλογα, είναι 24. Άμα δεν το δεις στο δρόμο σε σύγκριση με κάποιο μηχανάκι αντάξιό του, δεν μπορούμε να ξέρουμε. Έτσι. Δεν βρήκε και κάνα παπάκι, κάνα GLX 57 να δοκιμάσει. Για πες μας τι έχουμε κάνει. Έχουμε ανοίξει με ένα GTR 57 με κεντροφόρους φορούσε, ήταν δυνατό και αυτό, πολύ δυνατό μηχανάκι. Ήμουνα ακριβώς ένα μηχανάκι μπροστά και το μηχανάκι αυτό δήλωνε την 26 άλογα. Τώρα δεν ξέρω. Δυναμομετρημένο, ναι. Εφόσον ήταν έτσι και σίγουρος ότι ήταν δυναμομετρημένος, πρέπει να πει είχε 26. Εγώ του λέω έχω 24. Τι να πω, τρέχουμε. Πάμε. Και ξέρεις, καμιά φορά περισσότερο κόβουν άλογα, δεν λένε την αλήθεια. Ναι, εντάξει. Όχι λένε παραπάνω. Οπότε είχε 26 άλογα, πιστεύω το παιδί, αλλά ήσασταν στα κιλά. Εγώ να φανταστείς, του έφυγα στην εκκίνηση. Στην εκκίνηση, δηλαδή με έχασε πρώτη Δευτέρα. Ενώ το GTR άρχισε να τα δίνει μετά όλα. Μετά Τρίτη, Τετάρτη. Ενώ εγώ είχα κάνει τον μπάμι μου. Προφανώς ήταν το γρανάζωμα διαφορετικό. Μπορεί και το γρανάζωμα, ναι, εντάξει. Μπορεί άμα τρέχαμε με άλλα γρανάζια να ήταν μπροστά το GTR. Γιατί το GTR είναι πιο ελαφρύ σαν μηχανάκι. Ναι. Σε σχέση με το VF. Και όχι και πάρα πολύ, γιατί είστε και δύο ογκώδες μηχανάκια. Ναι. Δεν είναι στρογγυλοφάναρο ή GLX, Ναι. είναι ογκώδες μηχανάκι. Αλλά εάν φύγεις στην κόντρα, κάνεις τον μπαμ και τον δώσεις τον άλλον μισή κολόνα, μία κολόνα, παιδιά, δύσκολα μαζεύεται. Ναι, είναι πολύ Πρέπει δύσκολο. να έχεις πολύ δύναμη να το μαζέψεις. Δηλαδή για να σε έφτανε και να σε περνούσε στο GTR, αν τον έδωσες από την εκκίνηση 2 μηχανάκια, 3, θα έπρεπε αυτός μετά να έχει 28-30 άλογα για να σε περάσει άνετα μετά. Αλλά σε μάζεψε και Ναι. βγήκες μπροστά τέτοιο. Οπότε ένα tip, να ξέρετε, προσπαθήστε να έχετε μπαμ. Όταν Αυτό. ξεκινάτε να φεύγετε καραμπίνα που λέμε. Και από πρόσφυση και από γρανάζωμα. Και παίζει και εμπειρία, έτσι. Ναι, σίγουρα. Ναι. Γι' αυτό συνήθως δεν το τρέχουμε και οι ίδιοι. Το δίνουμε σε κάποιον που είναι οδηγός. Δηλαδή, Ξέρει. εμείς πόσες φορές είχαμε κάνει δοκιμές, είχαμε τον οδηγό που έτρεχε στα Dragster, το Γιώργο τον Κούστο που έτρεχε του Κοντοβά. Α, ναι, Το κατάλαβα. Mini Pro. Ναι. Είχε εμπειρία το παιδί από τους αγώνες. Ή πολλοί που ξέρετε από το κανάλι, το Μίτσο, τον Χίτα. Ο Χίτας είναι. Ο Μιτσάρας εδώ είναι κορυφή κι αυτός. Τι άλλο δεν είπαμε. Τα έχουμε πει όλα, πιστεύω. Δοκιμές έχεις κάνει. Είπαμε τι δύναμη έχει βγάλει, τι χιλιόμετρα περνάει. Είπαμε. Δεν είπαμε χιλιόμετρα. Ναι, περνάει με έκτη, βασικά με πέμπτη γύρω στα 155 αναλόγως. Πετάς πέμπτη 155. πριν ναι. πόσο, καμιά κολόνα πριν 400. Ναι, εκεί γύρω στα 380. 380, ναι. Οι κολόνες νομίζω είναι 25 μέτρα, εκεί πρέπει να είσαι. Ναι. Οπότε εντάξει, μπήκε η έκτη, τι να κάνει. Η έκτη είναι απλώς θα σου ανεβάσει 1 χιλιόμετρο, ναι. 2, ναι. Να στα κρατήσει. Αυτό είναι η έκτη, δεν είναι κάτι. Πόσο, 100? 155. Παιδιά, του Πασχάλη πόσο ήταν το GTR. Δεν θυμάμαι πόσα άλογα έλεγε ο Πασχάλης ότι είχε. Αλλά περνούσε 162. Οπότε είναι και το γρανάζωμα διαφορετικό. Αλλά επειδή μερικοί το είχαν αμφισβητήσει πάρα πολύ, θα το δούμε και τώρα πόσο περνάει το μηχανάκι. Αλλά βλέπετε ότι αυτά τα μηχανάκια έχουν πολλές δυνατότητες. Ναι. Δηλαδή και αυτό τώρα πάρα πολλά είναι τα χιλιόμετρα. Για να βγάλεις 155 με παπάκι, πρέπει να δώσεις καμιά δεκαριά χιλιάδικα. να κάνεις CNC, να βάλεις τα γεκάβα, να βάλεις ό,τι υπάρχει σε κορυφή. Δεν γίνεται. Ή να ξεφύγεις και να βάλεις άλλα μπροστινά που βάζουν τώρα από Innova ή από. Ναι, για να ελαφρύνουν και. Από Krypton βάζουν, φτιάχνουν τέτοια. Λοιπόν, θα σας το δείξω και μία από κοντά. Θα τραβήξουμε πλάνα να το δείτε το μηχανάκι τι όμορφο που το έχει ο Στράτος και θα το κάνουμε και δοκιμές. Θα το γράψουμε και με την κάμερα, θα βάλουμε το κινητό μου με εκείνη την εφαρμογή που έδειξα και πριν λίγες μέρες που έκανα παρουσίαση ένα μηχανάκι, να δούμε πόσα χιλιόμετρα περνάει με GPS, έστω για να είμαστε πιο κοντά να δούμε, να δούμε τι διαφορά έχει το κοντέρ με το τέτοιο, πώς το λένε, με το GPS. Ναι. Πιο καλύτερο θα ήταν το Draghi, δεν έχουμε. Μόλις με το στείλει ο Σκουφά το περιμένω ακόμα. Θα κάνουμε και καμιά δοκιμή. Πλάκα κάνω, έτσι. Λοιπόν, πάμε να σας δείξω το μηχανάκι και να κάνουμε και τις δοκιμές μας.
παιδιά, αυτό έτσι ένα μικρό ανοιγματάκι έκανα. Τώρα θα το ανεβάσω προς τα πάνω και με shifter. Για να δούμε. Πάμε. Ναι, με shifter, αλλά δεν έβλεπα στροφόμετρο. Έχει και shifter. Επειδή το στροφόμετρο είναι κάτω από την πεντούζα και δεν το έβλεπα. Περάσαμε με 115. Θα το ξανακάνουμε άλλη μια δοκιμή. Ωραία, πάμε παιδιά, αλλά είναι 400 για να δούμε. Χωρίς εκκίνηση, γιατί δεν το έχω. Θα το πάρει και μία ο Στράτος για να δούμε τέτοιο. Αν και από ό,τι είδα τώρα στα χιλιόμετρα έχουμε μια απόκλιση γύρω στα 10. Φορές και εσύ την κάμερα να το κάνεις και εσύ ένα πέρασμα. Όπα. Έχει μια απόκλιση γύρω στα 10 χιλιόμετρα. Ναι, έδειξε 111 πέρασε τώρα και εδώ έχει 120 κάτι έγραφε. Πάμε να βάλουμε την κάμερα στο δικό σου το κράνος, το κάνεις και εσύ. Κώστα. Έκλεισα γκάζι, μου έπεσε τελευταία στιγμή, έπεσε το κινητό ρε. Σου έπεσε το κινητό, το πιάσα τελευταία στιγμή. Γι' αυτό σταμάτησα και έκοψα. Καλά πέρασε. Νομίζω ανέβηκε, πόσο λέει τώρα. 121. Και πάει κι άλλο. Τι έγινε, έσπασε η βάση. Όχι ρε, μου έφυγε ρε, το πιάσα τελευταία στιγμή εδώ ρε. Τώρα στην κάμερα φαίνεται παιδιά, αυτή η κάμερα που είναι δικιά σου στο κράνος, πέρασε με 121. Οπότε δηλαδή έχουμε μεγάλη διαφορά. Το πέρασε 10 χιλιόμετρα παραπάνω ο Στράτος. Γι' αυτό σας είπα, αλλιώς είναι το μηχανάκι που το έχει ο διοκτήτης. Τώρα λογικά εσύ είδες άλλα 10 χιλιόμετρα παραπάνω. Οπότε αυτή είναι η απόκληση, τα 10 χιλιόμετρα. Πάμε να κλείσουμε το βίντεο. Λοιπόν παιδιά, όπως είδατε κάναμε και τα περάσματα.
Ο Στράτος το πέρασε πολύ καλύτερα γιατί είναι δικό του μηχανάκι και έκανε και η κίνηση, γιατί το έχει μάθει με launch και ξεκινάει. Η απώλεια στα μεγάλα χιλιόμετρα, σε μένα ας πούμε ρε παιδάκι μου ήταν 111 με 121, στο Στράτο μετά ήταν στα 120 που πέρασε ο Στράτος του GPS, γιατί 140 στο κοντέρ. Οπότε πάει 20 χιλιόμετρα η απώλεια. Ναι, τόσο. Οπότε στα 150 που είδες, ας πούμε από τα 155, μπορεί και να έχεις 125-130 πραγματικά ναι, εκεί. Ναι. Κάπου εκεί είσαι στα πραγματικά. Στοκ μου Και πάλι παιδιά είναι πολύ καλός χρόνος για το βάρος που έχει το μηχανάκι και για stock motor με περιφερειακά. Τα άλογα τα έχει, γιατί αν το πάρετε και βόλτα δείτε καταπίνει τις ταχύτητες για πλάκα, και λόγω επειδή βάλαμε τη βάση δεν έβλεπα στροφόμετρο και επειδή δεν το έχω ξανακαβαλήσει. Μα την Παναγία ήταν η πρώτη φορά που το πήρα. Δεν το έχω ξαναπάρει το μηχανάκι. Δεν ήξερα ότι φορτώνει τόσο γρήγορα και ακούσατε ότι είχα μόνο όλους τους κόφτες ήμουνα. Ενώ ο Στράτος που το ξέρει, το πέρασε καραμπίνα που λέμε. Είναι ωραίο. Πιστεύω να το ευχαριστηθήκα το βίντεο. Ήταν πολύ ωραίο και το μηχανάκι ήταν πολύ ωραίο. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που μας έδωσε την ευκαιρία να το δούμε. Πώς. Και με το που ξανά έχουμε τίποτα, ευχαρίστως όταν τα φτιάξει τα υπόλοιπα, γιατί είμαι σίγουρος θα το φτιάξει. Γιατί όπως είδατε, μέσα σε ένα χρόνο δεν έχει κάτσει καλά. Όλο κάτι ρίχνει και δεν σταματάει. Επειδή τον βλέπω συνέχεια εδώ, γνωριζόμαστε. Θα το φτιάξει. Μόλις βάλει και τα υπόλοιπα, θα ξανακάνουμε βιντεάκι και θα έχετε μέτρο σύγκρισης με αυτό. Να δούμε. Έχουμε το μέγιστο. Τώρα δεν το είπαμε αυτό. Ήμασταν στο μικρό πρόγραμμα ή στο μεγάλο? Στο μικρό πρόγραμμα. Οπότε τώρα είδατε με 23 άλογα. Έτσι. Δεν ήταν 25, ήταν 23 άλογα. Οπότε όταν γίνει και το πρόγραμμα και το φτιάξιμο στο μηχανάκι και καλύτερο πρόγραμμα λογικά, θα έχουμε μέτρο σύγκρισης. Πώς ήταν με 23 άλογα, πώς πέρασε, σε χιλιόμετρα και δύναμη είδατε και χρόνο, και πώς θα είναι μετά, ευελπιστούμε στα 30. 30. Όσο κάναμε λίγο τώρα εδώ μέχρι να ετοιμαστούμε να κάνουμε αυτά, να στήσουμε την κάμερα και αυτά, μου έλεγε ο Μάστορας, ο Μότο Κυριάκος, έχει φτιάξει ένα, πόσο μου είπες, ένα δυνατό? Ναι, ένα 66, 30,98 άλογα, 31 σχεδόν. 31 άλογα, με 66 χιλιοστά, έτσι. 66 χιλιοστά. Κτήνος, παιδιά. Ο κύλινδρος είναι αυτό που λέμε κουβάς, κανονικά. Και πίσω πόσο, 66 πόσο? Πόσο είναι? Αστροφάλωτο είναι? Ναι, αστροφάλωτο. Οπότε ο μαμάστροφαλος. Μαμάστροφαλος, ναι. Και ένα βαλβίδες έχει μεγαλύτερες. Και κεφαλή. Γιατί μου είπες είναι aftermarket κεφαλή. Ναι. Ένα καλό, παιδιά, που μου το είπε και τότε και εγώ στη δύναμη, δηλαδή δεν αισθάνεσαι αυτό το πράγμα, δεν πατινάρει. Και είναι με 23 άλογα ο μαμάς συμπλέκτης. Δηλαδή στα 6 άλογα επιπλέον κανένα πρόβλημα. Και στο μεγάλο το πρόγραμμα πάλι δεν το έκανα βόλτα, αλλά μου το λέει ο Στράτος, έτσι είναι τα πράγματα. Δεν πατινάρει και ο Μάστορας αυτό που έχει φτιάξει το μεγάλο, που έχει φτάσει 31 άλογα, είναι με το μαμά συμπλέκτη ακόμα. Οπότε το VF έχει πολύ καλό συμπλέκτη. Και δεν έχει νόημα να βάλουμε μεγαλύτερο. Τη στιγμή που μας βγάζει τη δύναμη, δεν έχει νόημα να ξοδέψουμε και λεφτά. Ναι. Συνήθως βάζουμε συμπλέκτη όταν έχουμε πρόβλημα. Ναι. Τώρα δεν έχει. Μια χαρά το καλύπτει. Δηλαδή να δώσουμε τζάμπολ, να πω ότι φοράω και συμπλέκτη ούμα, τον μπάκι, τέλος πάντων. Δεν έχει νόημα. Αυτά, παιδιά. Από μένα και το Στράτο, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που παρακολουθείτε το βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε όσο μου άρεσε και εμένα και το Στράτο εδώ το όλο που κάναμε. Σας ευχαριστούμε. Τα λέμε στο επόμενο. Γεια σας.